Σαλτιμπάνγκι στα πέριξ του Παρισιού. Τιμή στον Πάμπλο Πικάσο. Όταν υπό το μελιχρόν φως της Île-de-France θροίζουνε καστανέ και τελειώνει ο μήν Σεπτέμβρης, πλησιάζουν από τας βορείους ή τας νοτίους επαρχίας με φυσαρμόνικες, με τέφια, οι αρλεκίνοι, οι σαλτιμπάνγκοι. Ο ένας είναι χονδρός πολύ, τον ονομάζουν χονδροβάτραχα ή και γκρανκάσα. Ο άλλος μακρύς, ψηλός και πάντοτε θλιμμένος είναι αρλεκίνος και λέγεται ακραίος. Μαζί τους ένας νεανίας, έφηβος έως 15 ετών, ο Ηρακλής. Δίπλα του ένα μοιράκιον πελιδνών, ο Κόπο, και έναντι του χονδρού εις το πλευρόν του αντικρίζοντος αυτόν πλαγίος ακραίου, με την αυράν αριστεράν της χείρα, στην στιβαράν δεξιάν του αρλεκίνου, μια κορασής με κάνιστρον, η ανεμόνη, παιδίς κυλιγνή, χαρίεσα εις το μετέχμιον της ύλης. Επάνω εξαηλούται ο ουρανός, κάτω στην χλόη ένα σταμνί μονάχο του εγκαταλελειμμένο, σαν άχρηστο ή λησμονημένο. Πια δεν υδρώνει σε τούτη την εποχή του φθινοπόρου. Τριγύρω, όχι πολύ μακριά από την πόλη, ηριδίζονται κυματιστοί οι κάμποι, κι έφνης εσύ, η Άννα, αφηρημένη, έχεις τα μάτια σου ακόμη, και εν καιρό ημέρας τ' άστρα, και στην ψυχή σου το όραμα, το αργοκύλιστο, το επίμονο, το μεγαλοπρεπές του Σικουάνα. Ναι, έφτασαν εις τα περίχωρα οι σαλτιμπάνγκοι. Η πόλης βέβαια τους περιμένει, αλλά τους περιμένει πώς? Όπως οι πλούσιες οικογένειες τους φτωχούς των συγγενείς, χωρίς αψίδες με καλοσήλθατε, χωρίς γκυρλάντες στολισμένες με μοτίβα ροκοκό, όπως συνηθίζεται σε τόσες άλλες εορτές, υποδοχές και πανηγύρις. Είναι αλήθεια πάμπτωχη η αναμενόμενη, και μάλιστα αν δεν είχαν τα ρούχα της σκηνής θα ήσαν αρακένδυτοι. Ίσως γι' αυτό φόρεσαν σήμερα τα ρούχα τους τα επαγγελματικά, τα ρούχα της δουλειάς, που και τη παλαιά ευρίσκονται εις κατάσταση καλυτέραν. Ίσως ένεκα της λαμπρότητος των ζωηρών χρωμάτων, ίσως ένεκα της ανωτέρας ποιότητος των υφασμάτων, αφού οι σαλτιμπάνγκοι ρίξανε όλα τα λεφτά τους στη δουλειά, το μόνο ασφαλές κεφαλαιόντων. Και ο χονδρός με τη μοιραία τεραστίαν κοιλιά και το ομοιάζον εν παροδία με σκούφιαν φρυγικήν πελώριον λυρί του, και οι παιδίσκοι ανεμόνοι με την ενθυμίζουσαν φόρεμα μικροκομίσεις και τίνουσαν προς το φουντοτόν κανιστροειδή της φούσταν, και το χλωμόν μοιράκιον ο Κόπο με τα ποφόρια που φορεί
κάποιου μεγαλύτερου ανθρώπου, ρούχα επαγγελματικά κι αυτά υπερμεγέθη, μπόλικα, να πλέει εντός. Ρούχα μικρού παλιάτσου. Και ο Αρλεκίνος, ο ακραίος, με τους μεγάλους οφθαλμούς, με τους μεγάλους ρόμβους, πάντοτε περίλυπος, πάντοτε σύνους, ομοιάζει με κύβων ζωντανών πολύεδρων, με τα ενδύματα που φέρει. Ίσως μάλιστα αυτή τη στιγμή να σκέπτεται όχι το υποδρόμιο, μα τα θηριομαχίας του Κομόδου, του ηλιογαβάλου τας εορτάς, στο Κολοσσέον, ή ακόμη την πείναν του στομάχου του, την τρογαλιστικήν, ή την πείναν την ερωτικήν, την ανικανοποίητον και μαρτυρικήν, δια τα θέλγητρα της Άννας, και ίσως ποιος ξέρει, δια τα θέλγητρα της μικράς Ανοίγου Ανεμόνης. Και η Άννα, η Άννα, κάθεται εκεί παράμερα σε μια άκρη, και ενώ είναι κορυφαία του θειάσου, όχι αμαζόν, μα υπεύθρια, μένει εκεί σαν ξένη, σαν αφηρημένη. Δεν είναι έθιμη, μήτε θλιμμένη, μα όνειροπαρμένη, χειμερική, μα όχι υπερφύαλη, ποιητική και ωραία. Φέρει και αυτή ενδύματα που ομοιάζουν με ρούχα της σκηνής, με ρούχα ηρωίδος. Όμως τα ρούχα αυτά δεν είναι επαγγελματικά, μα τα κανονικά της, τα ρούχα της κάθε ημέρας, αυτά που φέρει παντού και πάντοτε, με ένα καπέλο ψάθινο χαρίεν που ομοιάζει με κάνιστρον ανεστραμμένον στην κορυφή της κεφαλής. Ρούχα ηρωίδος, και τι απλά, αφού η μοίρα όρισε να γίνει κορυφαία και εις την ζωήν και εις την σκηνήν, του τέστην ξεχωριστή, μοιραία. Μόνον ο Ηρακλής, ο νεανίας του θειάσου, δεν φέρει ενδύματα κατά την επίσημον αυτήν ημέραν της αφήξεως. Πλην ενός μικρού αθλητικού κοντοβρακίου, που είναι και αυτό τελείως περιττόν, αφού κάτω από το ύφασμα διονγκούται και διαγράφεται ευκρινώς το σφριγγυλόν του πέος. Κατά τα άλλα, ο Ηρακλής είναι γυμνός, δεν φέρει ρούχα. Γιατί να φέρει? Δεν είναι πλούσιος, ούτε πτωχός, μα φυσικός. Δεν έχει τίποτε να κρύψει και έτσι δεν έχει ανάγκη ενδυμάτων. Δικαίως δε ονομάζεται Ηρακλής ο πες. Μήπως κατά τας παραστάσεις, ενώ κροτούν τα τύμπανα, μήπως δεν φέρει επί των ώμων του ως πούπουλο την ανεμόνην και τον κόπ συγχρόνως? Μήπως δεν κάνει εντός και εκτός του στίβου τόσους και τόσους άθλους που δείχνουν την δύναμή του? Αν και ωραίος, δεν είναι ομοφιλόφιλος ο Ηρακλής. Όπως ένα σωρό νεαροί των παρασκηνίων, των στίβων και των ουρητηρίων. Είναι αρσενικός ερωτιδεύς. Όταν τον θέλει μία νεάνης, το πέος του σπαργών ορθώνεται και πάλεται και υπερυψούται. Μα ο νους του δεν χάνεται, δεν περιδεινούται. Είναι διαυγής, νυφάλιος και δεν γνωρίζει των αισθηματιών τους αβυσσαλαίους τριμνούς. Ο έρος είναι δι' αυτόν η καλυτέρα άθλησης
ή καλύτερα παιδιά, και τον ασκεί από τούδε, όπως ο πόλος που σκυρτά και τρυποδίζει και φνησορμά και χρεμετίζει, και ενώ το σπέρμα του κοχλάζων ζητεί να εκτοξευθεί, να ευχηθεί, οχεύει τας περικαλής φορβάδας. Γιατί λοιπόν να φέρει ρούχα ο Ηρακλής? Καλύτερα, 1000 φορές καλύτερα γυμνός, και αυτό το κοντοβράκι να του λείψει. Και εδού που εκτός μιας μικράς περισκελίδος είναι γυμνός ο πες, γυμνός, γαλήνιος και ευδαίμων, ο μόνος ευδαίμων εκ των αρένων του διάσου. Ταύτα περί της αφήξεως των σαλτιμπάγκων εις τα περίχωρα της μεγάλης πόλεως, της κοσμοπόλεως με τα ηλίσια πεδία, με τα σαψίδας του θριάμβου, με των μεγάλων ποταμών και των χαλίβδινων επόπτην πύργων, ως της ημέραν και νύχτα λογίζει των ουρανών. Η ώρα της εισόδου πλησιάζει. Οι σαλτιμπάγκοι, γνώστε παλαιοί πολλών εισόδων και εξόδων, έχοντες μακράν όσων και οι γενιάς του χρόνου πήραν, του λεγόμενου έμπα-έβγα, ρηγούν οι διπαθώς πρώτων πυλών της πόλεως. Όσον κι αν είναι πτωχοί και όχι ακόμη ένδοξοι, κάποια υποδοχή τους αναβαίνει. Άλλωστε και οι σύγχρονοι τσίρκοι, όπως άλλοτε το Κολοσσέον, διαθέτουν χώρους απλούς, κάπως γυμνούς ανεφανέσεων, αλλά τέλος πάντων χώρους και για ανθρώπους και για ζώα. Έπειτα υπάρχουν τα μπιστρό με τις εξωτικές φαγέντσες των, τους τσίγκους των και τους πολλούς καθρέφτες για αναψυχή, συζήτηση και για πολύ ποτό, του τελευταίον τούτο προς καταπολέμηση της λιπομανίας των ευθυμοποιών, της ιδιαιτέρας εκείνης θλίψεως που θα μπορούσε κανείς να την ονομάσει θλίψη των γελοτοπιών. Τέλος, θα έλθει η μεγάλη ώρα του προγράμματος, η μόνη ίσως κατά την διάρκεια της οποίας οι ανήκοντες εις παρομοίαν τέχνην ως αν αείτο έκαστον μέλος των θειάσεων αυτών εν όρος Αραράτ. Η ώρα αυτή είναι η ώρα του ξεσπάσματος των σαλτιμπάγκων καθώς και του κοινού. Η ώρα η επαγγελματική, με την θύελαν των γελότων, με τους αστεισμούς, με τους σαρκασμούς, τα καραγκιοζηλίκια, με τα σχηνοβασίας, τα χοντροχωρατά και τα ηχηρά χορταστικά χαστούκια. Η ώρα η τελετουργική, με τα δύσκολα γυμνάσματα, με τα ευουαλά, με τις απίστευτες ακροβασίες, με τις μαϊμουδιές και εκείνες τις ψηλές βγαλμένες από κοτζαμάντρες οξύτατες παιδικές φωνές. Και τέλος θα έλθει η σειρά των υποκλήσεων και του χονδρού και του αρλεκίνου, του μοίρακοσκόπ και της παιδίσκης ανεμόνης, η στιγμή κατά την οποία θα δρέψει ο θίασος τους καρπούς των τόσων κόπων, της τόσης μαεστρίας κάτω από το φως των προβολέων, την ώρα που θα φυσούνε τα πνευστά και θα πέφτει το πυκνό χαλάζι των τυμπάνων, ενώ συγχρόνως θα ξεσπά το μέγαραγάνι των χειροκροτημάτων. Και οι υποκλήσεις αυτές θα είναι πάλι ένα μέρος της παραστάσεως,
εν επιπλέον χωρατό η Καραγκιόζηλίκη, εξαιρουμένης της υποκλήσεως της Άννας και του χαιρετισμού του Ηρακλέους, που αυτός, όπως και η σύντροφός του, δεν πρόκειται να υποκληθεί, μα απλώς να χαιρετήσει ως αθλητής που κατακτά τον κότεινον εν την παλέστρα. Από την παράσταση και συνεπώς από τους χαιρετισμούς του τέλους δεν πρόκειται βεβαίως να λείψει η Άννα. Το σώμα της θα είναι εκεί, εντόνως εκεί, εντός της πραγματικότητας και εντός του στίβου, και θα υποκληθεί και αυτή χωρίς διακομόδηση, όπως και η μικρά κανιστροφόρος ανεμόνη, ο χονδροβάτραχας, ο μοίραξ κόπα και ο υψηλός περίληπτος ακραίος. Και θα λάβει και η Άννα το ειδικόν της μερίδιον του θριάμβου, που ίσως να είναι το μεγαλύτερον, όμως το πνεύμα της δεν θα είναι εκεί. Ουσιαστικώς η Άννα θα απουσιάζει. Έτσι μάλιστα όπως μένει και στη ζωή και στη σκηνή, πάντα παράμερα, πάντα μακρινή, πάντα σαν ξένη, θα μείνει και κατά την στιγμήν αυτήν σαν έξω από τον θίασον, και ας του ανήκει. Θα μείνει μακράν από τον στίβον, και ας είναι παρούσα και ας αποτελεί με την δεξιοτεχνία της και την ενιγματική της καλονήν το κέντρο του στόχου των βλεμμάτων κάθε βράδυ, ιδίως όταν ελάβνουσα επιβαρέως ύπου υψώνει την φούστα της, και ενώ καλπάζει το άλογο πιάνει το ένα πόδι της και το σηκώνει και το κρατάει ψηλά πλαγίως τεντωμένο, ατάραχη και σαν αφηρημένη, ακόμη και κατά την τελετουργική αυτήν στιγμή, δείχνοντας την προπετή διόγκωση της ειδικής της χώρας στα άπλιστα μάτια των ενδιαγέρσι θεατών, που πάντα προσπαθούν να διακρίνουν μέσα από το ύφασμα της κολλητής περισκελίδος της, του ερωτικού οργάνου της, την τρυφεράν σχισμή. Και ενώ το πλήθος θα βοά και η ορχήστρα πανηγυρικός θα πεανίζει, και ενώ θα ανέρχονται από τον στίβον του χώματος, της κόπρου και των ζώων η σύνθετος ισχυρά οσμή, ενώ θα τελεί των ειδικών της θρίαμβον η Άννα, υψώνουσα το άλλο χέρι της υπεράνω της κεφαλής της, ευλογημένη και ευλογούσα, η Άννα δεν θα είναι εκεί εντός του στίβου, εντός του υποδρομίου, μα θα είναι καθισμένη στα κράσπεδα της πόλεως ή στα περίχωρα του Παρισιού, πέραν του Ομπερβιλιέ, πέραν της Μπιγιονκούρ, πέραν από την καθημερινότητα και από τους πόνους, υπεύθρια, μα όχι αμαζόν, υπεύθρια, μα όχι αλαζόν. Πάντοτε ενιγματική και ονειροπαρμένη η Άννα, με το βλέμμα της χαμένο εις την αχλήν του γκρίζου ποταμού, καθυλωμένη στην καρδιά των κυματιστών παιδιάδων, στην καρδιά του αιώνος της η Άννα, υπεύθρια μαζί και μεγαλόχαρη, πάνδημος μαζί και ουρανία, η κορυφαία, η Άννα, μύστη της εκστατικής ζωής και λάτρης της σιωπηλής ροής, της φανερής και της κρυφής του Σικουάνα.